Από τους σημαντικότερους υγροτόπους της χώρας μας, αλλά και ολόκληρης της Ευρώπης, το Εθνικό Πάρκο Λίμνης Κερκίνης, στο νομό Σερών, αποτελεί έναν από τους επίγειους παράδεισους για την άγρια φύση στην Ελλάδα. Βρίσκεται 45 χιλιόμετρα βορειοδυτικά της πόλης των Σερών, 100 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη και 604 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Η πρόσβαση είναι πολύ εύκολη και η διαδρομή απολαυστική, καθώς περνάει μέσα από χωράφια και κανάλια γεμάτα σμήνη πουλιών και σπάνια αρπακτικά. Η λίμνη Κερκίνη είναι τεχνητή. Δημιουργήθηκε το 1932 με σκοπό τη συγκράτηση των νερών του ποταμού Στριμώνα. Παλαιότερα, ο ποταμός κυριαρχούσε στην πεδιάδα με τα νερά του να πλημμυρίζουν εποχικά μια τεράστια περιοχή, δημιουργώντας έτσι αχανείς βαλτότοπους. Υπολογίζεται ότι πριν την κατασκευή του φράγματος, κοντά στο χωριό Λιθότοπος, η κοιλάδα του Στριμώνα, μια έκταση 1,2 εκατομμυρίων στρεμμάτων, αποτελούνταν κατά 63% από έλι, τέλματα και λίμνες. Η Κερκίνη έχει έκταση από 50 έως 75 τετραγωνικά χιλιόμετρα, ανάλογα με τη στάθμη του νερού της λίμνης. Το βάθος της κυμαίνεται ανάλογα με τη διαχείριση του φράγματος, με μέγιστο βάθος τα 10 μέτρα και μέσο βάθος από 1 έως 5 μέτρα. Βόρεια της λίμνης υψώνεται το όρος Κερκίνη και τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Στα ανατολικά απλώνεται η κοιλάδα του Στριμώνα και στα νότια και δυτικά βρίσκονται το Μαυροβούνι και το Δύσσωρο. Τα νερά της λίμνης, μαζί με τη βλάστηση και το γόνιμο έδαφος, αλλά και την απουσία σημαντικών επιβαρυντικών παραγόντων, δημιουργούν ένα πλήθος από διαφορετικούς οικοτόπους. Η τεράστια σημασία της Κερκίνης ως περιοχή εθνικής φυσικής κληρονομιάς οδήγησε στον χαρακτηρισμό της ευρύτερης περιοχής ως Εθνικό Πάρκο το 2006. Σήμερα ανήκει στην περιοχή αρμοδιότητας του Παραρτήματος Κερκίνης, της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Κεντρικής Μακεδονίας του ΟΦΙΠΕΚΑ. Η έκταση της προστατευόμενης περιοχής φτάνει τα 831.000 στρέμματα και εκτός της λίμνης περιλαμβάνει και τους ορεινούς όγκους του όρους Κερκίνη, του Μαυροβουνίου και του Δυσσώρου. Από τα δάση των νητιών μέχρι τα εκτενή υγρά λιβάδια, τους καλαμιώνες, τις αμμώδεις νησίδες και τις τεράστιες εκτάσεις με τα νούφαρα, η Κερκίνη σφίζει από μοναδικές εικόνες άγριας ζωής. Πρόκειται για έναν προορισμό που συγκεντρώνει παρατηρητές της ορνηθοπανίδας από Ελλάδα και εξωτερικό και μία από τις πρώτες περιοχές στη χώρα μας, στην οποία δημιουργήθηκε και μέχρι σήμερα ανθεί ο οργανωμένος οικοτουρισμός. Μέσα στα όρια του Εθνικού Πάρκου Λίμνης Κερκίνης έχουν καταγραφεί τουλάχιστον 1.300 είδη φυτών. Η βλάστηση της περιοχής διακρίνεται από μικρά παρόχθια δάση, από ιτιές, πλατάνια, νερόφραξους, σκλήθρα, λεπτοκαριές, καβάκια, αλμυρίκια, λεύκες, ψάθες και αγριοκάλαμα. Πολύ σημαντικό είναι το δάσος από υδροχαρείς ιτιές που πλημμυρίζει την άνοιξη προσφέροντας μοναδικές συνθήκες φωλιάσματος για χιλιάδες πουλιά. Τα γύρω βουνά καλύπτονται από δάση οξιάς στα ψηλά και διάφορα είδη δριός ανάμεικτα με φλαμουριές, γάβρους και άλλα φυλλοβόλα. Στη λίμνη κυριαρχούν τα κίτρινα νούφαρα και κατά θέσεις εμφανίζονται τα λευκά νούφαρα. Στη γύρω περιοχή δεσπόζουν διάφορα είδη όπως ο κρόκος που ανθίζει το φθινόπωρο στα υγρά ορεινά λιβάδια και διάκαινα δάσους έως και κοντά στις κορυφές του όρους Κερκίνη. Η μιλιά η δασική που ανθοφορεί Απρίλιο με Μάιο και τα άνθη της έχουν χρώμα άσπρο μέχρι ανοιχτό ροζ χρώμα. Αργά το φθινόπωρο το φύλλωμα του θάμνου αποκτά αποχρώσεις από πορτοκαλί μέχρι βαθύ κόκκινο. Η αγριοτριανταφυλλιά με τα υπέροχα και χρήσιμα για τα αφεψίματα κοινόροδά της. Η τσαπρουνιά, που συχνά η χρήση της περιορίζεται στους φυτοφράχτες, ενώ οι καρποί της χαίρουν εκτίμησης
κυρίως στη Βόρεια Ευρώπη. Το τριφύλι, η άγρια μορφή ραδικιού, η λιχνής η στεφανοματική που προσελκύει μεγάλο αριθμό ειδών πεταλούδων, το μανιτάρι, το αρκουδοπούρναρο, ο κράτεγος που στολίζει τις παρυφές του δάσους, το φθινόπωρο με τους κατακόκκινους, μικροσκοπικούς και φαρμακευτικούς καρπούς του. Ο φλόμος, η άγρια μολόχα, η βιόλα, η κναούτια και το μοσχάγκαθο. Ο μεγάλος θησαυρός όμως της Κερκίνης είναι η ορνηθοπανίδα της. Στη λίμνη έχουν καταγραφεί τουλάχιστον 315 είδη, εκ των οποίων τα 70 είναι προστατευόμενα. Στην κορυφή βρίσκεται η ακριβοθόρητη νανόχινα, που αποτελεί ένα από τα σπανιότερα και αυστηρά προστατευόμενα πουλιά της Ευρώπης. Εδώ έρχεται το μεγαλύτερο τμήμα του ευρωπαϊκού πληθυσμού κάθε φθινόπωρο. Έτσι, η νανόχινα περνάει τη μισή τουλάχιστον ζωή της στην Κερκίνη, αφού μένει 5 με 6 μήνες κάθε χρόνο. Οι συνθήκες τροφή, θέσεις κουρνιάσματος, όχληση που επικρατούν στις περιοχές ξεχειμωνιάσματος και στις περιοχές στάθμευσης κατά τη μετανάστευση είναι πολύ σημαντικές για την επιβίωση και κατ' επέκταση για τη διατήρηση του πληθυσμού της νανόχινας και για την σταδιακή αύξηση του πληθυσμού ώστε να ξεπεράσει το κρίσιμα χαμηλό επίπεδο που βρίσκεται τώρα. Ιδιαίτερα σημαντική στη λίμνη είναι η παρουσία των αργυροπελεκάνων και ροδοπελεκάνων. Άλλα υδρόβια και παριδάτια πουλιά είναι οι σπάνιες κοκκινόχινες, οι λαγκώνες, οι κορμοράνοι που εδώ ζουν κατά χιλιάδες, πολλά είδη ερωδιών και λευκών πελαργών. Στην περιοχή δεσπόζουν με την παρουσία τους πολλά είδη αρπακτικών πτηνών. Τα αμφίβια αντιπροσωπεύονται με 11 είδη, ενώ η ερπετοπανίδα περιλαμβάνει 25 είδη. Τα θηλαστικά επίσης περιλαμβάνουν πολλά και σπάνια είδη όπως οι βύδρες, τα τσακάλια και οι αγριόγατες. Περιστασιακά στη λίμνη κατεβαίνουν λύκοι, στα γύρω δάση ζουνε ζαρκάδια και αγριόχειροι, ενώ πιο κοινά είδη είναι οι λαγοί, οι αλεπούδες και οι ασβοί. Επίσης στην περιοχή υπάρχει ο μεγαλύτερος αριθμός βουβαλιών στην Ελλάδα, τα οποία υπήρχαν παλαιότερα σε αυθονία στους περισσότερους υγρότοπους της κεντρικής και βόρειας Ελλάδας. Όλη αυτή η βιοποικιλότητα δεν θα μπορούσε να συντηρηθεί χωρίς την παρουσία μιας εξαιρετικά πλούσιας ιχθυοπανίδας που περιλαμβάνει 33 είδη ψαριών. Η λίμνη Κερκίνη είναι η παραγωγικότερη λίμνη της χώρας και μπορεί να προσφέρει πλούσια αλλιεύματα. Σήμερα η Κερκίνη περιλαμβάνεται στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Natura 2000. Ανήκει στην περιοχή αρμοδιότητας του παραρτήματος Κερκίνης της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Κεντρικής Μακεδονίας του ΟΦΙΠΕΚΑ. Το οργανωμένο σχέδιο δράσεων ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης του κοινού που εκπονείται από το εξειδικευμένο προσωπικό του παραρτήματος Κερκίνης βοηθάει στην ανάπτυξη του οικοτουριστικού προϊόντος, της ενίσχυσης των εισοδημάτων των κατοίκων της περιοχής, προστατεύοντας παράλληλα το περιβάλλον και την βιοποικιλότητα. Για το λόγο αυτό, ο υγροβιότοπος της Κερκίνης αποτελεί ένα από τα χαρακτηριστικότερα παραδείγματα βιώσιμης ανάπτυξης. Το παρόν έργο συγχρηματοδοτήθηκε από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση.